Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε μείνει στο σημείο που κάποιος μπορούσε απλά να ανοίξει μία σελίδα, να βάλει το URL του dashboard, να πατήσει Enter και να μπει κατευθείαν μέσα στη σελίδα dashboard. Όμως εμείς αυτό δεν το θέλουμε. Θέλουμε πρώτα να κάνει login. Έτσι. Δηλαδή, να έχει βάλει το username και τον κωδικό. Να, εδώ βλέπουμε ότι κάνουμε logout κανονικά. Αλλά αν κάποιος πατήσει το dashboard μπαίνει κατευθείαν. Αυτό δεν το θέλουμε. Οπότε τι θα κάνουμε, έτσι. Όπως πολύ απλά καταλαβαίνουμε, θα βάλουμε μία μεταβλητή η οποία όταν κάνεις login που θα γίνεται true και μόλις μπαίνεις μέσα στη dashboard, πριν σου εμφανίσει η σελίδα, θα κοιτάει άμα αυτή η μεταβλητή είναι true. Ωραία. Και στο logout, έτσι, θα κάνει τη μεταβλητή από true false. Έτσι, αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι να το κάνουμε με χρόνο. Άμα περάσουν 10 δευτερόλεπτα, τότε θα κάνει αυτόματα logout. Ωραία. Πάμε να δούμε το πρώτο κομμάτι. Για μεταβλητή bool, logged in, ison false. Ωραία. Τώρα. Πάμε. Στη login post, αφού είναι σωστά το username και το password που θα βάλουμε και κάνει ανακατεύθυνση, θα βάλουμε και εδώ τη μεταβλητή login να γίνει true. Ωραία. Πάει και αυτό. Και πολύ απλά θα πάμε στη dashboard get handler και τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε εδώ μία if. Αν δεν είναι login, αν δεν είναι logged in, έτσι, τότε τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε ανακατεύθυνση πίσω στη login σελίδα. Ωραία. Ας πάρουμε εδώ τις εντολές που είναι ίδιες. Ωραία. Και τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε return έτσι ώστε να μην προχωρήσει παρακάτω και να μην εκτυπωθεί κάτι άλλο. Return ESP OK. Ωραία. Οπότε, σε περίπτωση που δεν έχει κάνει login, ωραία, και δεν έχει γίνει true η μεταβλητή, τότε θα μας ανακατευθύνει πίσω και θα γυρίσει OK, έτσι ώστε να μην συνεχιστεί η εκτέλεση των επόμενων εντολών που είναι μέσα στον handler. Ωραία, πάμε να δούμε. Πάμε να κάνουμε build. Πάμε να το περάσουμε στον μικροελεκτή. Ανοίγουμε την κονσόλα να δούμε τις εκτυπώσεις. Ωραία, έχουμε πάρει IP. Θα προσπαθήσω να μπω στο dashboard απευθείας. Με πάει στη login σελίδα αυτόματα. Έτσι. Πάμε ξανά να το δούμε. Βάζω το URL dashboard, κρατάω enter και δεν θα με πάει πλέον στο dashboard. Θα μπει μέσα στην if που φτιάξαμε και θα με κατευθύνει στη login. Βλέπετε, I am in login get handler. Ωραία. Όμως, να βάλω λίγο εδώ. Ωραία. Τώρα, πάω να συνδεθώ. Πατάω enter. Έτσι. Κάνω logout. Ωραία. Αν πάω να μπω στο dashboard, μπαίνει. Γιατί μπαίνει, γιατί δεν έχω ρυθμίσει όταν κάνω logout η μεταβλητή να γίνεται false. Πάμε να το κάνουμε. Logout get handler, έτσι. Μας ανακατεύθυνει πίσω στην login σελίδα, αλλά πρέπει να κάνουμε την μεταβλητή logged in, να την κάνουμε false.
Save. Build. Περνάμε το πρόγραμμα. Ωραία. Πάμε να βάλουμε τον κωδικό μας. Ωραία. Έτσι. Όσο είμαστε login, δεν έχουμε κάνει logout, έτσι. Μπορώ να μπω στην dashboard ακόμα. Ωραία. Και μόλις κάνω logout όμως, αν προσπαθήσω να μπω στη dashboard, θα με πάει στη login. Ωραία. Τελειώσαμε και με αυτό. Πάμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο είναι μετά από 10 δευτερόλεπτα το logout να μην έχουμε πατήσει, θα μας κάνει αυτόματα logout. Πάμε να το δούμε. Ωραία. Και θα βάλουμε ένα time out. Ωραία. Εδώ έχουμε δηλώσει τώρα 5 δευτερόλεπτα. Είχα πει για 10 στο προηγούμενο βίντεο, το βάλουμε τώρα 5. Και εδώ έχω δηλώσει ότι στον compiler long αριθμός είναι τα μικροσεκόντ, έτσι. 1.000.000 μικροσεκόντ. Έχει 1.000 μιλιοσεκόντ και 1.000.000 μικροσεκόντ. Πάμε τώρα στο σημείο που ελέγχουμε αν το username password είναι σωστό και κάνουμε και την πλήκη για τη μεταβλητή logged in true. Ωραία. Πάμε να βάλουμε τώρα last activity time ESP time get time. Ωραία. Και θα πρέπει να κάνουμε include τη βιβλιοθήκη. Ωραία. Τώρα μέσα στο handler να κλείσω εδώ για το dashboard get handler. Εδώ θα πρέπει να πάρω το χρόνο αυτή τη στιγμή, έτσι. Γιατί κάθε φορά που θα μπαίνω μέσα, που θα προσπαθώ να μπαίνω στο dashboard, θα πρέπει να ελέγχω πόσος χρόνος έχει περάσει από τη στιγμή που έκανα login. Ωραία. Συγγνώμη. Και τι θα κάνω τώρα? Θα κάνω μέσα στην if, θα βάλω και μία συνθήκη or, έτσι ώστε το αν είναι αυτή η αφαίρεση της στιγμής του χρόνου τώρα με το χρόνο που κάναμε login είναι μεγαλύτερο από το timeout, login timeout σε US, ωραία, τότε θα κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα με το ότι δεν είναι login. Και επίσης καλό θα είναι να κάνουμε και τη μεταβλητή logged in, να την κάνουμε false. Ωραία. Πάμε να κάνουμε build. Να δούμε. Έχουμε ένα μικρό γραφάκι.
Ωραία, περνάμε το πρόγραμμα. Ωραία, ανοίγουμε. Ωραία, ανοίγουμε. Βάζουμε username και password. Ωραία. OK. Θα περιμένουμε να περάσουν 15 δευτερόλεπτα. Μας πέταξε στη login σελίδα. Πάμε πάλι. Έτσι. Θα μείνουμε για 5 δευτερόλεπτα και θα μας ανακατευθύνει μόνο του στη login. Ωραία. Αν εγώ βάλω την dashboard, με πάει στη login σελίδα. Ωραία. Οπότε λειτουργεί σωστά. Τώρα, τι μας μένει? Το τελευταίο πράγμα που μας μένει είναι να διαβάζουμε τις τιμές από τους αισθητήρες. Έτσι, άμα δούμε στην dashboard get handler, ωραία, εδώ πέρα βλέπουμε ότι βάζουμε την τιμή των αισθητήρων καρφωτά. Όμως εμείς εδώ θα καλούμε μια συνάρτηση η οποία θα είναι read sensors, ας πούμε. Και θα διαβάζει τους αισθητήρες. Δεν θα βάζουμε καρφωτά τις τιμές. Και πιστέψτε με, έχει ενδιαφέρον, γιατί δεν θα χρησιμοποιήσουμε κάποια έτοιμη βιβλιοθήκη, αλλά θα φτιάξουμε τον κώδικα σιγά σιγά με βάση τα σήματα που στέλνει ο μικροελεγκτής προς τον αισθητήρα και ο αισθητήρας προς τον μικροελεγκτή. Ωραία, λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Θα μιλήσουμε στο επόμενο βίντεο γι' αυτό και έτσι θα ολοκληρώσουμε αυτή τη σειρά. Γεια σας.